Όπως έχω πει και παλαιότερα, γύρο στο τηγάνι δεν υπάρχει. Όπως επίσης κρέας σουβλισμένο σε μια σούβλα και ψημένο σε οποιοδήποτε φούρνο δεν μας κάνουν το γύρο. Ούτε η μαρινάδα είναι αυτή που θα μας χαρακτηρίσει ένα ψητό σαν γύρο. Ο γύρος είναι μια μπάλα κρέατος, μικρή ή μεγάλη, η οποία περασμένη σε μια σούβλα ψήνεται αντικριστά πάρα πολύ κοντά σε ανοιχτή φωτιά. Τόσο κοντά που σχεδόν την αγκαλιάζει. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω γύρο μοσχαρίσιο. Έχω επιλέξει ψαχνό κρέας, λεπτά φιλιταρισμένο. Είναι από κομμάτι το οποίο οι χασάπιδες το λένε τρανς. Είναι πολύ ψαχνό. Ενδιάμεσα θα βάλουμε λίπος από πρόβατο και μπόλια. Το λίπος συνολικά θα είναι περίπου το 25 με 30% του συνολικού βάρους του κρέατος. Πάμε να δούμε όλη τη διαδικασία, γιατί έχουμε εκλεκτά μπαχαρικά, ιδιαίτερη μαρινάδα και πάμε για ένα ξεχωριστό αποτέλεσμα. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψηταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας, Grill Philosophy, μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδήγησε σήμερα να σας δείξουμε ένα καινούριο τρόπο για να ψήσετε γύρο στο σπίτι σας. Πάμε να τα δούμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Για 3 κιλά κρέας ψαχνό, μοσχαρίσιο, 3 γραμμάρια πιπέρι μαύρο, 1,5 γραμμάριο μπαχάρι, 1,5 γραμμάριο κίμινο. Θα τα χτυπήσουμε όλα τα μπαχαρικά στο γουδί για να απελευθερώσουν το αιθέριο ελαίο τους. Είναι πολύ σημαντικό να χρησιμοποιείτε τα μπαχαρικά στην αρχική τους μορφή όσο είναι δυνατόν αυτό να γίνει, γιατί έτσι έχουμε όλο το άρωμα. Θα προσθέσουμε επίσης 1 γραμμάριο κανέλα και ηλάνης όμως, 3 γραμμάρια πάπρικα καπνιστή και 10 γραμμάρια πάπρικα γλυκιά και τελευταίο 36 γραμμάρια αλάτι θαλασσινό, προτιμούμε ανθό αλατιού. ...150 γραμμάρια κρεμμύδι πολτοποιημένο και 3 κοιλίδες σκόρδο για 3 κιλά κρέας και προσθέτουμε 300 γραμμάρια γάλα. Εδώ μέσα θα προσθέσουμε και όλα τα μπαχαρικά. Ρίχνουμε λίγη από τη μαρινάδα κάτω στο σκεύος, απλώνουμε και εδώ πάνω θα αρχίσουμε να απλώνουμε τα φιλιταρισμένα κομμάτια του κρέατος. Θα μαρινάρουμε μόνο το ψαχνό κρέας, το μοσχαρίσιο και όχι το λίπος. Και μαρινάρουμε για 24 ώρες τουλάχιστον στο ψυγείο. Ήρθε η ώρα να ψήσουμε το γύρο μας. Ο γύρος ψήνεται αντικριστά σε δυνατή φωτιά. Για το λόγο αυτό έχουμε κατασκευάσει ένα εξάρτημα, το οποίο θα το δοκιμάσουμε σήμερα για πρώτη φορά και θα σας δείξουμε στην πορεία πώς λειτουργεί. Μαζί μας είναι και ένας πολύ καλός φίλος και συνεργάτης. Θα τον γνωρίσετε σε λίγο. Και περιμένουμε και άλλη παρέα, γιατί όπως είπαμε, εκλεκτοί μεζέδες θέλουν πολύ καλή παρέα. Είναι η φιλοσοφία μας, η φιλοσοφία του Grill Philosophy. Γεια σας και από μένα.
Σήμερα ήρθα εδώ να ψήσω μαζί με τον πιο απαιτητικό συνεργάτη μου. Άρα φίλε, λοιπόν, είναι και ψηλός. Ο Σύφης είναι ένας από τους συνεργάτες μου. Ο μαχαιροποιός μας. Τον επέλεξα για το χαρακτήρα του και τις γνώσεις του. Και μόλις μου είπε ότι η καταγωγή του είναι από την Κρήτη και από τη Μάνη, είπα δεν μπορεί, θα το κατέχει το θέμα. Ναι, όντως. Λοιπόν, είναι αυτός που μου κατασκευάζει αυτά τα υπέροχα μαχαίρια. Και θα βγουν και άλλα μαχαίρια για το κρέας. Θα απευθύνονται στους απαιτητικούς ψήστες. Και θα κάνουμε και κάποιες εκπομπούλες, Ναι. για να πούμε ορισμένα πράγματα Βεβαίως. για τα μαχαίρια γενικώς. Ναι, να μάθει και ο κόσμος περισσότερα για αυτό το εργαλείο που είναι απαραίτητο για τη ζωή του. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε όμως γιατί πρέπει να ανάψουμε φωτιά. Έχουμε δρόμο. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα. Γεια σας και από μένα. Σήμερα για πρώτη φορά θα ψήσουμε στο καινούργιο μας εξάρτημα το γύρο αντικριστά. Εγώ λοιπόν θα κάνω την έναρξη. Θα ανάψω τη φωτιά. Καλό ψήσιμο. Ξεκινάμε να σουβλίζουμε το γύρο και θα ξεκινήσουμε από την πόλια. Θέλουμε στη βάση να βάλουμε λίπος. Το απλώνουμε καλά πάνω στο πιατάκι. Συμπληρώνουμε το λίπος αρίσιο. Κόβουμε ό,τι περισσεύει, το οποίο θα το επανατοποθετήσουμε. Κάνουμε το κόψιμο ξάκρισμα και τα κομμάτια που θα περισσέψουν θα τα ξαναχρησιμοποιήσουμε. Ο Σύφης κάτι έκανε με τα μαχαίρια, βλέπω κόβουνε. Κόβουμε κατά αυτόν τον τρόπο για να δώσουμε το κυλινδρικό σχήμα στο γύρο. Τα κομμάτια που κόψαμε, ξακρίζοντας το γύρο, τα τοποθετήσαμε μεμονωμένα στο πάνω μέρος και με ένα μεγάλο κομμάτι ενιαίο κρέατος θα τα συγκρατήσουμε. Κάνουμε το τελικό φινίρισμα εξωτερικά για να έχουμε το τέλειο σχήμα, το οποίο θα βοηθήσει και στο ψήσιμο. Το δεύτερο πιατάκι που βάλαμε από πάνω το έχουμε σφινώσει και το έχουμε συμπιέσει αρκετά, γιατί ο γύρος πρέπει να είναι συμπιεσμένος πάνω στο σουβλί με μία σφίνα. Έτοιμος ο γύρος μας, πάμε κατευθείαν για τη φωτιά. Να το ζυγίσουμε και όλα να δούμε πόσα κιλά είναι. Το ψήσιμο άρχισε. 3.800 μας βγήκε. Θα μπορούσε άνετα να πάει στα 4 κιλά, ίσως και 4,5. Είχε λίγο περιθώριο ακόμα. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να συμπληρώσουμε κάρβουνο στην ειδική θήκη για τα κάρβουνα. Και αν παρατηρήσετε είναι αρκετά
ψηλή, ούτως ώστε τα αέρια από την καύση του κάρβουνου να φεύγουν πάνω και να μην πάνε στο γύρο. Και μπορούμε κατά αυτόν τον τρόπο να τροφοδοτούμε συνέχεια με κάρβουνο. Θα μπορούσαμε να ψήσουμε και ένα γύρο από την άλλη μεριά, αλλά εμείς θα βάλουμε και ένα κουτουσούκι. Έτσι κοντεύουν και οι πιπεριές μας για το μεζεδάκι μας, γιατί τα τσίπουρα άρχισαν να ρέουν. Κομμάτι Black Angus στην άλλη άκρη, έτσι για τη διαφορετικότητα. Μας το έφερε ο κύριος Θανάσης, επαγγελματίας μεγάλος και χρόνια της εστίασης. Είναι σήμερα εδώ μαζί μας, στην παρέα μας. Black Angus κοντοσούβλι, medium ψημένο. Ακόμα ένα κομμάτι Black Angus. Medium rare, γιατί εμείς έτσι το τρώμε. Το ψήσιμο θέλει καλή παρέα. Είναι η φιλοσοφία του ψησίματος. Η παρέα απαιτεί μεζέ, τσιπουράκια, κρασιά, εκλεκτά που φέραν οι φίλοι μας. Αυτά είναι. Το ψήσιμο προχωράει. Αρχίζει να παίρνει χρώμα εξωτερικά. Όπου να είναι θα κάνουμε το πρώτο κόψιμο, ξάκρισμα. Γύρος μοσχάρι, αγκαλιά με τη φωτιά. Συμπληρώνουμε συνέχεια φωτιά για να είναι το νέο κάρβουνο που ανάβει πάνω από το γύρο. Είμαστε έτοιμοι για το πρώτο κόψιμο, ξάκρισμα. Το βάζουμε στην ειδική βάση. Και τώρα το λόγο έχει παρδάλα. Εδώ κάνουμε ένα ξάκρισμα, να γίνει τελείως ίσιος ο γύρος και μετά ξεκινάμε ξανά το ψήσιμο και πάμε για το δεύτερο κόψιμο που είναι και το καλύτερο. Για δώσ' μου λίγο αδερφέ, να δοκιμάσω κι εγώ. Δεν δοκίμασες. Λίγο. Είπαμε είναι το πρώτο κόψιμο, ξάκρισμα. Θα γίνουν πολλά κοψίματα ακόμα για να πάρουμε όλη την ποσότητα του γύρου. Είμαστε έτοιμοι να κόψουμε και δεύτερη φορά. Φουλ φωτιά, πολύ κοντά στη φωτιά. Ο γύρος θέλει δυνατή φωτιά πάντα. Και πιτούλες μας για να συνοδεύσουμε το γύρο. Πάμε για το δεύτερο κόψιμο. Ζουμερό φαίνεται. Καλοψημένο, τραγανό απ' έξω.
Προσπαθούμε να ξυρίσουμε το γύρο, να κόψουμε όσο το δυνατόν πιο λεπτά κομμάτια. Συνεχίζουμε το κόψιμο. Προσπαθήστε να το κόψετε όσο γίνεται πιο λεπτό. Μαϊδανός, και θα πήγαινε και το σουμάκ. Και τελειώσαμε με το γύρο.